Κύπρο και να αποτελέσει αυτή η τριμερή συνεργασία τον πρώτο πυρήνα συνεργασίας μεταξύ των χωρών ολόκληρης της περιοχής. Τα συμφέροντά μας και οι στόχοι μας είναι κοινοί. استقرار الشرق المتوسط والمنطقة أحد أهم المخاطر اللي احنا لابد من مجابهتها بشكل جماعي. Η σταθερότητα στην περιοχή της Μέσης Ανατολής είναι μεταξύ των στόχων που έχουμε βάλει στη συνεργασία μας. تعاوننا في مكافحة الإرهاب والتعاون الاقتصادي وكافة المجالات الأخرى بما فيها الثقافية أمر في منتهى الأهمية. Πέραν της αντιμετώπισης της τρομοκρατίας, των κοινών επενδύσεων και άλλων θεμάτων που στα οποία θα καταλήξουμε. فخامة رئيس الوزراء أنا عايز أقول لك إن شعوبنا تنتظر منا الكثير. Εξοχότατε Πρωθυπουργέ, ήθελα να σου πω ότι η συνεργασία μας, από τη συνεργασία μας περιμένουν πολύ πολλά. أنا متأكد إن تحركنا وجهدنا هيكون على قد هذه الأمال. Εγώ νομίζω ότι οι κινήσεις μας θα αποβούν εισάξιες εφάμιλες των προσδιοκιών. Επιτρέψε μου να σου πω ότι σου απευθύνω την πρόσκληση να επισκεφθείς επίσημα το Κάιρο. Ευχαριστώ πολύ. Να κάνουμε χαρά να είστε καλά.